Το μεταπτυχιακό του Τμήματος των Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χαρακτηρίζεται από μία ολοκληρωμένη διεπιστημονική κατάρτιση. Ουσιαστικά αποσκοπεί στην βαθιά επιστημονική εξειδίκευση και κατάρτιση των υποψηφίων του, προσφέροντας ταυτόχρονα δεξιότητες και γνώσεις οι οποίες αφορούν την σύγχρονη παγκόσμια και ευρωπαϊκή αγορά, δεξιότητες και γνώσεις οι οποίες είναι απαραίτητες σήμερα για τη λειτουργία των οικονομιών και των επιχειρήσεων σε αυτό το ανταγωνιστικό παγκόσμιο διεθνές οικονομικό περιβάλλον. Το μεταπτυχιακό του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών είναι από τα παλιότερα που υπάρχουν. Έχει δημιουργηθεί πριν από 30 χρόνια με το κύρος φυσικά του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Αυτό συνεπάγεται καταξιωμένο διδακτικό προσωπικό, σύγχρονες μεθόδους διδασκαλίας και εξαιρετικές υλικοτεχνικές υποδομές. Το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών είναι ένα σωστά δομημένο πρόγραμμα, το οποίο με καινοτόμο τρόπο συνδυάζει τη διεπιστημονική κατάρτιση και την πρακτική εμπειρία για την ανάλυση της διεθνούς και ευρωπαϊκής οικονομίας, βασισμένο σε πρωτοπόρες μεθόδους διδασκαλίας, σε παγκόσμιο επίπεδο, παράγοντας υπεύθυνους και καταρτισμένους επαγγελματίες. Οι φοιτητές του προγράμματος προέρχονται από ένα ευρύ φάσμα επιστημονικών αντικειμένων και επιστημονικών πεδίων. Οικονομικά, διοίκηση επιχειρήσεων, χρηματοοικονομικά, πολιτικές επιστήμες, νομική επιστήμη, θετικές σπουδές. Ήταν αρκετά ενδιαφέρον το γεγονός ότι μέσα στην αίθουσα, εκτός από οικονομολόγοι, ήταν αρκετοί συμφοιτητές μας, οι οποίοι ήταν πολιτικοί επιστήμονες, νομικοί, ακόμη και από διάφορους άλλους κλάδους και γινόταν μια γόνιμη ανταλλαγή ιδεών κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Το πρόγραμμά μας προσφέρει 2 κύκλους σπουδών, έναν κύκλο πλήρους φοιτησης, ο οποίος είναι διάρκειας 1 έτους, και έναν κύκλο μερικής φοιτησης, ο οποίος είναι διετούς διάρκειας. Έχουμε 2 κατευθύνσεις, τα διεθνή οικονομικά των επιχειρήσεων και την κατεύθυνση του ευρωπαϊκού δικαίου και των οικονομικών. One of my favorite courses during study here, I think, is multinational enterprise and international market. Το αγαπημένο μου μάθημα στο συγκεκριμένο μεταπτυχιακό πρόγραμμα ήταν η διεθνή μακροοικονομία του κύριου Παντελή Καμά. Το αγαπημένο μου μάθημα ήταν τα ειδικά θέματα οικονομικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί αναλύει ζητήματα δημοσιονομικής και νομισματικής πολιτικής στα πλαίσια της Ευρωζώνης. Προσωπικά, το αγαπημένο μου μάθημα είναι ένα μάθημα με τίτλο «Δομή και λειτουργία του Ευρωπαϊκού και Παγκόσμιου Οικονομικού Συστήματος». Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 500 απόφοιτοι του τμήματος σε πάρα πολύ σημαντικές θέσεις, σε διάφορους τομείς, από διεθνείς οργανισμούς, τράπεζες, υπουργεία, επιχειρήσεις, ακόμα και στη δημοσιογραφία και στη διπλωματία. Και νομίζω ότι οι απόφοιτοι του τμήματος μιλάνε καλύτερα από οποιονδήποτε για την ποιότητα του μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών. I want to apply all my advanced knowledge during the time I study here to face any problem, to solve every problem in my workplace, especially in the Ministry of Foreign Affairs. I hope that in the future I can promote relationship between two countries, Greece and Vietnam, in the future. Θα ήθελα να εργάζομαι σε κάποιον διεθνή οργανισμό, είτε ολοκληρώνοντας το διδακτορικό πρόγραμμα του ίδιου τμήματος, να έχω κάποια ακαδημαϊκή καριέρα σε κάποιο πανεπιστήμιο. Τώρα δουλεύω ως μια λέκτορα της σύγχρονης ελληνικής γλώσσας σε ένα πολύ καλό κινέζικο πανεπιστήμιο. Το πρόγραμμά μας και το προσωπικό μας δίνει μεγάλη βαρύτητα, έτσι ώστε οι απόφοιτοι του να έχουν μια εξαιρετική μελλοντική πορεία στις αγορές εργασίας. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας περιμένουμε στο πρόγραμμά μας.